ορίσατε και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι στην παρέα μας. Σήμερα θα φτιάξω έναν απλό γλυκό, είναι τζέλι με κομπόστα. Είναι πολύ εύκολο. Το υποτιμούμε, διότι είναι εύκολο και νομίζουμε να κάνουμε τζέλι με κομπόστο, αλλά εν τούτης το προτιμούν πολύ και τους αρέσει. Επίσης θέλω να σας ευχαριστήσω για τα ωραία σχόλια που μας γράφετε και αρχίζω με φίλοι μου με τα υλικά. Είναι 820 γραμμάρια κομπόστο, είναι μια συσκευασία. Τι κομπόστο? Ροδάκι. Τα έχω εδώ, τα στραγγίζομαι για να πάρουμε και το σιρόπι, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε ανάμιση φλιτζάνι από το σιρόπι του κομπόστου. Εδώ έχω βάλει 3 φλιτζάνια νερό, συνολικά θα έχουμε 3 φλιτζάνια νερό και ανάμιση φλιτζάνι σιρόπι από το κομπόστο. Σε ml είναι 750 ml το νερό και 375 ml το σιρόπι. Και μια συσκευασία jelly φράουλας. Το κάθε φακελάκι είναι 75 γραμμάρια. Έχει 2 φακελάκια? Έχει 2 φακελάκια, επομένως είναι 150 γραμμάρια. Μάλιστα. Και αρχίζω. Τι άλλα υλικά θα βάλεις? Αυτά είναι τα υλικά. Μάλιστα. Πρώτα θα κόψουμε σε φέτες. φετούλες λεπτές, να γεμώσουμε την πιατέλα μας λεπτά, έτσι να τα έχουμε έτοιμα μέσα. Μάλιστα. Κόψε τα και θα επανέλθουμε. Ναι. Έχω κόψει το κομπόστο από ροδάκι και κάλυψες όλη τη βάση. Τη βάση της πιατέλας μου και τώρα τα 2 φακελάκια θα τα ρίξω στο κρύο νερό. Μαζί με το σιρόπι, ναι. Όχι, το σιρόπι θα είναι μετά. Εντάξει. Στο παρόν θα βάλουμε τα 2 φακελάκια. Ωραία. Συνεχίζω με το καλή μου. Θα βάλουμε και φράουλα που φτιάχνω εγώ. Θα ρίξω και το άλλο φακελάκι και θα ανάψω τη φωτιά μου. Και τα ανακατεύεις να διαλυθούν μέσα στα 3 ποτήρια νερό. Ναι. Εδώ έχουμε 3 φλιτζάνια νερό, 3 ποτήρια. Να διαλυθεί, να λιώσει. Και μετά θα ρίξουμε μέσα το ανάμιση φλιτζάνι, το σιρόπι από το κομπόστο. Είναι πολύ απλό και ωραίο. Άμα βιαζόμαστε, βέβαια πρέπει να το κάνεις από τη νύχτα. Για να μπει στο ψυγείο. Πρέπει να μπει στο ψυγείο, ακριβώς. Να το προγραμματίσεις, είναι εύκολο, αλλά θέλει τον προγραμματισμό. Να το κάνεις από τη νύχτα, να κρυάνει και να το βάλεις στο ψυγείο σου και να το παρουσιάσεις στην άλλη. Πρέπει να κοχλάσει, να λιώσει η ζαχάρη που έχει μέσα. Είναι πάρα πολύ. Και μετά να βάλεις το σιρόπι. Και μετά να βάλω το σιρόπι. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Κατ' ακρίβεια δεν ήθελα να το βάλω. Όμως μου λέει ο άντρας μου καμιά φορά στα απλά. Ο κόσμος τα ζητάει περισσότερο. Ακριβώς. Διότι είναι πολύ άσχολος. Σήμερα ο κόσμος κάνει φωσφορά. Έχει κοχλάσει, άρα θα βάλεις τώρα το σιρόπι. Το σβήνεις. Σβήνεις το. Θα ρίξω το φλιτζάνι από το σιρόπι και το υπόλοιπο. Μην πετάξετε τίποτε από το σιρόπι. Διότι είναι... Ανάμιση φλιτζάνι είναι μετρημένο. Είναι ακριβώς όλο το σιρόπι θα χρησιμοποιηθεί. Είναι ανάμιση φλιτζάνι. Μέσα στη συσκευασία εκείνη το έχω μετρημένο πολλές φορές που το κάνουμε. Και πάμε. Σιγά σιγά. Και το γύρνεις έτσι ζεστό. Ναι, επειδή είναι γρανίτης εδώ, δεν έχω βάλει κάτι από κάτω. Σιγά σιγά. Θα το ρίξουμε. Θα σας τελειώνουμε πάντες. Θα το αφήσουμε να τελειώσει. Θα το βάλω στο ψυγείο και αύριο θα το απολαύσουμε. Αυτό είναι όλο. Αυτό είναι. Άντε φίλες μας. Μπράβο. Κάντε το φίλοι μου. Μπορεί να βάλει και κεράζι μέσα κομπόστο. Ό,τι κομπόστο θέλεις βάζεις. Ό,τι κομπόστο, αλλά το κεράζι είναι επειδή έχει και το κουκούτσι μέσα και είναι και το ίδιο χρώμα με το τζέλι. Είναι θα πατσάρει τόσο, να. Ναι, θα είναι τόσο όμορφο. Μπορεί να βάλεις άλλο χρώμα τζέλι για να βάλεις το κεράζι μέσα. Ωραία. Ώρα τώρα να τη βάλεις στο ψυγείο. Ναι. Τώρα είναι η ώρα για να μπει, να την βάλουμε προσεκτικά στο ψυγείο μας. Έχει κρυώσει τον τζέλι. Έχει κρυώσει το τζέλι, θα μπει στο ψυγείο και αύριο θα είναι
έτοιμο μπιχτό για να το σερβίρω. Να το απολαύσω. Να το απολαύσω. Τώρα να κόψουμε και τον τζέλι μας με το κομπόστο. Έτσι, μπράβο. Ποιος θα το πάρει?